Μια κουβέντα ο κ. Καζάκης. Μια κουβέντα. Ίσως να πω την αλφαβήτα. Φορέας της δημοκρατίας είναι ο λαός. Δεν είναι η πολιτική του εκπρόσωπου. Είναι ο λαός. Όταν ο λαός έχει μια συγκεκριμένη άποψη, οφείλουν οι πολιτικοί να τη σέβονται. Έστω και αν εκφράζεται με ακραίο τρόπο. Το γεγονός ότι ο λαός εκφράζεται με συγκεκριμένο τρόπο θα πρέπει να μας προβληματίζει όλους. Ένα. Δεύτερο. Όχι, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Αυτό είναι προσωπική σας ιστορία. Βεβαίως. Στις κάλπες, αφού του δίνετε το δικαίωμα. Αυτή τη στιγμή δεν έχει το δικαίωμα. Δεν το έχει το δικαίωμα. Δεν μπορεί να ψηφίσει κάθε μέρα όμως. Όχι, θα όφιλε. Συγγνώμη. Πρέπει να έχει ρόλο αποφασιστικό κάθε μέρα. Η δημοκρατία δεν είναι μια φορά στις 4. Ωραία, εσείς ξέρετε κάποια χώρα του κόσμου που ψηφίζει ο κόσμος κάθε μέρα? Εγώ ξέρω. Αλλά κοιτάξτε, υπάρχουν δημοψηφίσματα και τα λοιπά. Δεν θέλω να κουβεντιάσω. Άλλο θέλω να πω. Είναι σημαντικό όμως αυτό. Το να έχουμε δημοκρατία είναι σημαντικό να σεβόμαστε τον κόσμο. Όταν πεθαίνει ο κόσμος στο πεζοδρόμιο, σημαίνει ότι δεν υπάρχει δημοκρατία. Δεύτερο. Όχι, δεν είπα κάτι. Είπα γεγονός. Δεν είπα ότι είμαι ευαίσθητος. Προφανώς είναι το προφανές αυτό το πράγμα. Δεν νομίζω ότι το αρνείται κανένας. Ένα. Δεύτερο, εγώ πέρα από τους προσωπικούς χαρακτηρισμούς, όταν ζούμε σε μια κατάσταση όπου το Σύνταγμα έχει γίνει για τα σκουπίδια, όταν έχουμε εκτροπές συστηματικά στο Κοινοβούλιο, με πράξεις νομοθετικού περιεχομένου, με παραβίαση συνταγματικής τάξης, με οτιδήποτε συμβαίνει σε αυτή τη χώρα, τότε μπαίνει ένα θέμα για μένα δικαίωμα. Λαϊκής εξέγερσης. Όχι, για μένα μπαίνει ότι πρέπει το πολιτικό προσωπικό, το οποίο ενδίδει σε εκβιασμούς και μάλιστα από το εξωτερικό, να αντιμετωπίσει το εσχάτη προδοσία. Δηλαδή, δικαιοσύνη, εσχάτη προδοσία. Όχι, το δίκαιο είναι το θέμα. Και αυτό θα μπορέσει να αντιμετωπίσει. Βεβαίως, θα πρέπει να αντιμετωπίσει και το ζήτημα του μένους του κόσμου. Ακριβώς. Δεν είναι δυνατόν να έχεις ένα πολιτικό προσωπικό και να λες εκβιάζομαι. Και προκειμένου να εκβιαστώ εγώ, ας πεθάνει ο κόσμος. Επειδή ξέρω τις σας έδωσα την ευκαιρία. Όταν στηθήκαν λαϊκά δικαστήρια ήταν διχασμένοι η Ελλάδα με σήμερα ακούστηκαν όλα. Σήμερα ακούστηκαν όλα. 50 χρόνια ήταν. Θέλω να πω, την εκτέλεση των δεν είναι έτσι. Ολοκληρώσαμε δικαστήρια. Δεν έχουμε άλλο χρόνο, θα μας κόψουν και θα πούνε ότι... Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ.